Λοιπόν, έχω τη χαρά να φιλοξενώ σήμερα μια πολιτικό η οποία έχει πάρα πολύ βαθιά γνώση αυτών των θεμάτων και είναι μια πολιτικός η οποία γνωρίζει και τον πρόεδρο Ερντογάν, αν δεν κάνω λάθος, περίπου εδώ και 20 χρόνια. Στην τηλεφωνική μας γραμμή είναι η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη, πρώην Υπουργός Εξωτερικών και βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας στα Χανιά. Κυρία Υπουργέ, καλή σας ημέρα. Καλημέρα κύριε Τζένο, καλημέρα και στους ακροατές. Λοιπόν, βρισκόμαστε σε μια περίοδο κορύφωσης της ελληνοτουρκικής κρίσης. Εκτιμώ ότι αυτό έχει να συμβεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δηλαδή, νομίζω ότι η τελευταία τόσο μεγάλη κρίση ήταν η κρίση των ημείων. Είχαμε μια συνάντηση χθες του Έλληνα Πρωθυπουργού με τον Τούρκο Πρόεδρο. Έλεγα στην αρχή της εκπομπής ότι εμένα με προβληματίζει το γεγονός ότι δεν έχει υπάρξει κάποια επίσημη αντίδραση ή κάποια διαρροή από την τουρκική πλευρά. Ήρθε με την δήλωση του Αντιπροέδρου της Τουρκίας, ο οποίος λέει ότι σήμερα κιόλας θα έρθει στο κοινοβούλιο το θέμα της επικύρωσης της συμφωνίας με τη Λιβύη. Αυτό είπε πριν από λίγο ο αντιπρόεδρος της τουρκικής κυβέρνησης. Θέλω το σχόλιο σας πρώτα απ' όλα γι' αυτό. Κοιτάξτε, εγώ πιστεύω ότι αυτό είναι αναμενόμενο. Ότι οι Τούρκοι θα επικυρώσουν τη συμφωνία αυτή με τα παλιώντα κλάδων είναι αναμενόμενο. Αυτό το οποίο δεν μπορεί να γίνει, διότι υπάρχει ήδη αντίδραση από την άλλη μεριά, είναι η επικύρωση από το κοινοβούλιο της Λιβύης. Είμαστε σίγουροι ότι η Λιβύη. Και μάλλον γιατί είμαστε σίγουροι ότι το κοινοβούλιο της Λιβύης δεν θα επικυρώσει την. Πρώτον, διότι υπάρχει ήδη δήλωση τέτοια, αλλά δεύτερον, διότι δεν υπάρχει δημοκρατική και λαϊκή νομιμοποίηση αυτή τη στιγμή. Στο σύνολο της κυβέρνησης της Λιβύης έχουν θέματα, όπως ξέρετε, πάρα πολλά. Είναι μια χώρα πολύ διχασμένη στη φάση αυτή. Υπάρχει επίσημη αναγνώριση από τον ΟΗΕ της κυβέρνησης της Τρίπολης. Ταυτόχρονα όμως αυτή η κυβέρνηση είναι κλεισμένη μέσα στην Τρίπολη, δεν εκπροσωπεί τίποτα άλλο. Έχει από την άλλη μεριά το στρατηγό Χάφταρ, ο οποίος ελέγχει όλο το υπόλοιπο κομμάτι της Λιβύης και την υποστήριξη πάρα πολλών Αμερικάνων, Ρώσων, διαφόρων στο πρόσωπο του Χάφταρ, σε αντίθεση με την σε εισαγωγικά νόμιμη κυβέρνηση της Λιβύης, την αναγνωρισμένη δηλαδή κυβέρνηση της Λιβύης, η οποία σήμερα έχει ελάχιστη υποστήριξη. Η βασική της υποστήριξη όμως είναι η Τουρκία, η οποία και έχει επενδύσει απάνω της, πληρώνοντας χρήματα, δίνοντας στρατιωτικό υλικό. Θέλω εδώ να πω ότι παρά το ότι ζήτησε περισσότερο στρατιωτικό υλικό, η Τουρκία αρνήθηκε να δώσει κάποια drones, το οποίο είναι ενδεικτικό του φόβου τον οποίο έχει η Τουρκία ότι αυτή η κυβέρνηση δεν θα μακροημερεύσει. Είναι μια πάρα πολύ μπερδεμένη κατάσταση αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό βιάζονται οι Τούρκοι. Δεν βιάζονται λόγω των ελληνικών θέσεων. Βιάζονται διότι φοβούνται πάρα πολύ ότι αυτή η συμφωνία μπορεί να καταρρεύσει εκ των έσω από τη Λιβύη. Αυτός είναι ο λόγος, κατά τη γνώμη μου. Ωραία. Θυμίζω ότι σήμερα λήγει το τελεσίγραφο που έχει δώσει το Υπουργείο Εξωτερικών, το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών στον πρέσβη της Λιβύης για να φέρει το σύμφωνο, αυτό το μνημόνιο τέλος πάντων, το οποίο ανακοίνωσε ο Τούρκος Πρόεδρος. Άρα αντιλαμβάνομαι, εφόσον δεν υπάρχει άλλη πληροφόρηση, δεν ξέρω αν εσείς έχετε κάποια άλλη πληροφόρηση, από αύριο, όπως είχε πει ο κύριος, δεν θα θεωρείται persona non grata. Δεν ξέρω. Η πληροφόρηση την οποία έχω όμως δεν είναι 100% σίγουρη, είναι ότι οι Λίβοι ήδη θα τραβήξουν τον πρέσβη τους πίσω για να αποφύγουν μια τέτοια εξέλιξη. Αλλά ούτως ή άλλως κοντός ψαλμός αλληλούια. Δεν μπορεί να περάσει από το τουρκικό κοινοβούλιο χωρίς να δημοσιευθεί. Λοιπόν, αλλά θα δημοσιευθεί. Θέλω όμως να με ξεκάθαρει, κύριε Τζούνο, ασχέτως του τι προβλέπει. Αυτά τα οποία έχουν ανακοινωθεί είναι παραβίαση του διεθνούς δικαίου. Άρα δεν υπάρχει περίπτωση να γίνουν αποδεκτά. Κυρία Μπακογιάννη, και δεν θα γίνουν αποδεκτά από το διεθνή παράγοντα, και όταν λέω διεθνή παράγοντα εννοώ και την Ευρώπη και τη Ρωσία και την Αμερική. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να αποδεχθεί κάποιος μια συμφωνία η οποία δεν εδράζεται στο διεθνές δίκαιο. Ωραία, επειδή είστε, θα πάμε στην χθεσινή συνάντηση, αλλά δράτω με τις ευκαιρίες αυτής της τοποθέτησης την οποία κάνετε, και επειδή είστε
μία πολιτικός η οποία έχει πολύ μεγάλη εμπειρία από την εξωτερική πολιτική και είστε και μία πολιτικός η οποία γνωρίζει προσωπικά και τον κύριο Ερντογάν, νομίζω περισσότερο από ό,τι τον γνωρίζουν πολλοί οι οποίοι βρίσκονται σήμερα. Όντως το ξέρω τώρα 20 χρόνια. Έτσι, λοιπόν, ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι η πάγια τακτική της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής είναι να κάνει κινήσεις οι οποίες δεν περιβάλλονται από το μανδύα του διεθνούς δικαίου. Γνωρίζει και η ίδια η Τουρκία τις αδυναμίες όλων αυτών των κινήσεων που κάνει, αλλά ξεκινάει μια διεκδίκηση για να καθίσει την άλλη πλευρά στο τραπέζι και να συζητήσει. Ναι, ναι, η Τουρκία ξεκινάει εδώ και πάρα πολλά χρόνια, αυτή είναι η στρατηγική της, μαξιμαλιστικά, προσπαθεί να κερδίσει, νιώθει όσο περίεργο και αν σας φαίνεται απειλημένη, με την έννοια ότι νιώθει ότι έχει μια τεράστια εκτογραμμή και απέναντί της είναι διάφορα νησιά, τα οποία διάφορα νησιά αυτά τις τρώνε κατά την άποψή της. Κομμάτι της υπεροκρηπίδας της και των δικαιωμάτων της, πράγμα που την ενοχλεί. Την ενοχλεί, δεν την ενοχλεί, τα νησιά υπάρχουν. Νησιωτικές χώρες υπάρχουν πολλές, δεν είμαστε η μόνη νησιωτική χώρα και έχουν παρουσιαστεί προβλήματα διάφορα και σε άλλες χώρες και γι' αυτό και υπάρχουν και δεδικασμένα και γι' αυτό και το δίκαιο της θάλασσας αναγνωρίζει ότι τα νησιά έχουν υφαλοκρηπίδα. Όλα αυτά είναι αυτά τα οποία φοβίζουν κατά κάποιο τρόπο την Τουρκία. Η Τουρκία όμως έχει απλώσει πάρα πολύ μεγάλο τραχανά, κύριε Τζένο. Αυτό δεν μπορεί να κρατηθεί για πάρα πολύ καιρό. Λέτε δηλαδή ότι έχει πολλά μέτωπα ανοιχτά. Ότι έχει, ναι, πολλά μέτωπα ανοιχτά, λέτε. Έχει πάρα πολλά μέτωπα ανοιχτά. Έχει μέτωπο ανοιχτό με τους Κούρδους, έχει μέτωπο ανοιχτό με τη Συρία. Ανησυχεί πάρα πολύ ο ρόλος εκείνου του κομματιού το οποίο θεωρητικώς ελέγχει, θα ελέγξει η Τουρκία μέσα στη Συρία. Ανησυχεί πάρα πολύ διάφορους παράγοντες για το πώς αυτό μπορεί να εξελιχθεί. Δεν είναι τα πράγματα εύκολα μέσα στη Τουρκία, αλλά αυτό το οποίο αυτή τη στιγμή κατά την άποψή μου είναι απαραίτητο είναι να κρατηθεί ο διάλογος με την Τουρκία ανοιχτός. Και πολύ ορθώς έγινε η χθεσινή συνάντηση και πολύ ορθώς ελέγχθησαν αυτά τα οποία ελέγχθησαν, διότι ξεκαθαρίσανε και οι θέσεις. Και δεν συχαίνω με τη λέξη κόκκινες γραμμές, αλλά να ξεκαθαρίσουμε πού βρισκόμαστε και τι δεν υπάρχει καμία περίπτωση να αποδεχθεί η Ελλάδα. Μέσα σε αυτά που αποκλείεται να αποδεχθεί η Ελλάδα είναι αυτό το οποίο λέγαμε πριν. Περί της υπαλοκρηπίδας των νησιών. Και από εκεί και πέρα να αναζητήσουμε κάποιες λύσεις οι οποίες να μπορεί να γίνουν κοινά αποδεκτές ή κάποιες, εν πάση περιπτώσει, τρόπους μείωσης της έντασης. Ωραία. Μητσοτάκης και Ερντογάν έμειναν κλεισμένοι επί 1 ώρα και 35 λεπτά στην αίθουσα όχρα του ξενοδοχείου Grove στο Watford. Χθες ήταν μια πολύ μεγάλη συνάντηση. Έχω την αίσθηση, τουλάχιστον αυτό που βλέπω και από τα δημοσιεύματα αλλά και από τις δηλώσεις του Έλληνα Πρωθυπουργού, ότι ετέθησαν πράγματι όλα τα θέματα στα οποία υπάρχουν διαφωνίες από την πλευρά της ελληνικής κυβέρνησης. Θέλω να μου σχολιάσετε το γεγονός ότι χθες είδαμε αφενός μια ξεκάθαρη δήλωση και μάλιστα σε θερμό χρόνο, αυτό οφείλω να το τονίσω, του Υπουργείου Εξωτερικών του Ισραήλ, το οποίο πήρε την ξεκάθαρη θέση υπέρ της Ελλάδας. Είδαμε επίσης τον Γάλλο Πρόεδρο, τον κύριο Μακρόν να τοποθετείτε. Είδαμε όμως από την άλλη και μία συνεδρίαση, μία αν θέλετε εικόνα στην επετειακή αυτή σύνοδο για το ΝΑΤΟ, η οποία δείχνει ότι επί της ουσίας είναι όλοι εναντίον όλων. Και θέλω να το πω αυτό, διότι αφενός έχουμε τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, οι οποίες έχουν μία μάλλον αλλοπρόσαλη πολιτική σε σχέση με την Ευρώπη. Έχουμε ένα ΝΑΤΟ το οποίο κρατάει τη λογική των ίσων αποστάσεων και δεν μπορούμε να περιμένουμε και πάρα πολλά. Εσείς ξέρετε πάρα πολύ καλά, και αυτό πρέπει να το γνωρίζει και ο κόσμος, ότι για να πάρει οποιαδήποτε απόφαση στο ΝΑΤΟ χρειάζεται ομοφωνία. Άρα, από τη στιγμή που υπάρχει Τουρκία, δεν υπάρχει περίπτωση να πάρθει οποιαδήποτε απόφαση. Αλλά έχουμε και μια Τουρκία, κυρία Μπακογιάννη, η οποία έχει πλέον γυρίσει πλέον την πλάτη στην ευρωπαϊκή ολοκλήρωση. Η ευρωπαϊκή Τουρκία είναι παρελθόν πλέον. Μέσα σε αυτές τις συνθήκες, έτσι όπως διαμορφώνονται, τι μπορούμε να περιμένουμε?
Μέσα σε αυτές τις συνθήκες να ξεκινήσουμε από την αρχή. Ναι, η Τουρκία δεν υπάρχει περίπτωση να πει πλέον ξανά στη λογική της Ευρωπαϊκής Τουρκίας, πρώτον διότι η Ευρώπη της έχει γυρίσει την πλάτη ως προς την δυνατότητά της να γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και δεύτερον διότι οι ίδιοι οι Τούρκοι προτιμούν να έχουν πλέον τη λογική της μεγάλης περιφερειακής δύναμης και του παίκτη στην ευρύτερη περιοχή. Αυτό δεν σημαίνει από την άλλη μεριά ότι η Τουρκία δεν την έχει ανάγκη την Ευρώπη. Την έχει ανάγκη διότι είναι ο πρώτος της οικονομικός εταίρος. Θα κάνει λοιπόν μία επιλογή να συναλλάσσεται και να διαβουλεύεται με τους ισχυρούς της Ευρώπης. Τι σημαίνει αυτό? Τους Εγγλέζους οι οποίοι δεν θα είναι πλέον μέρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά τους Γάλλους και τους Γερμανούς. Οι οποίοι οι Γάλλοι και οι Γερμανοί σέρνουν από δίπλα τους πάρα πολλές χώρες, οι οποίες εκ των πραγμάτων έχουν τις ίδιες απόψεις με αυτούς. Άρα αυτή είναι η προσπάθεια του Ερντογάν. Γι' αυτό και η τετραμερή συνάντηση, η οποία είχε προετοιμαστεί στην Κωνσταντινούπολη και έγινε μετά στο Λονδίνο. Άρα, εκ των πραγμάτων, οι Ευρωπαίοι ηγέτες, δηλαδή κυρίως η κυρία Μέρκελ και ο κύριος Μακρόν, αλλά και ο κύριος Τζόνσον, έχουν αυτή τη στιγμή δυνατότητα πίεσης απάνω στην Τουρκία. Από την άλλη μεριά, οι δύο αυτοί ηγέτες, δηλαδή Μέρκελ και Μακρόν, είναι μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά εκ των πραγμάτων επηρεάζονται από τα υπόλοιπα μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα ως θεσμό η Τουρκία την Ευρωπαϊκή Ένωση δεν την βλέπει πλέον ως συνέτερο ή partner, ας πούμε, κατά οποιοδήποτε τρόπο. Ως δύναμη όμως είναι υποχρεωμένη να συναλλαγούν μαζί τους. Αυτό λοιπόν είναι το ένα. Άρα η Ελλάδα έχει σε επίπεδο ευρωπαϊκό ισχυρές συμμαχίες πάνω στη θέση της αυτή. Η δεύτερη συμμαχία της Ελλάδος είναι το Ισραήλ και η Αίγυπτος. Η Αίγυπτος είναι παραδοσιακά μια πάρα πολύ μεγάλη αραβική χώρα, φίλη χώρα, μια χώρα την οποία ο Ερντογάν προσωπικώς έχει χτυπήσει αλίπητα όλο τον τελευταίο καιρό και άρα και για λόγους αιγυπτιακούς αλλά και για λόγους ευρύτερους η Αίγυπτος είναι πάρα πολύ κοντά στις ελληνικές θέσεις. Ταυτόχρονα το Ισραήλ. Το Ισραήλ το οποίο στην αρχή είχε καλές σχέσεις ο Ερντογάν και μάλιστα είχαν ακουστεί διάφορα απίστευτα πράγματα, ύμνη από πλευράς Ερντογάν στο Ισραήλ, αυτή τη στιγμή έχει γυρίσει παντελώς απέναντι και άρα ο Ερντογάν δεν έχει καμία δυνατότητα και καμία ελπίδα να τα βρει δηλαδή με το Ισραήλ. Το Ισραήλ ταυτόχρονα επηρεάζει βεβαίως και τις Ηνωμένες Πολιτείες. Ναι, αλλά εκεί τα πράγματα είναι λίγο πιο περίπλοκα. Τώρα έρχομαι. Στις Ηνωμένες Πολιτείες λοιπόν τα πράγματα είναι πάρα πολύ περίπλοκα για έναν πολύ απλούστατο λόγο, ότι έχουμε ένα κογκρέσο, έχουμε μία γερουσία, έχουμε ένα State Department και έχουμε και ένα Υπουργείο Αμήνης, οι οποίοι όλοι αυτοί τάσσονται σαφώς υπέρ των ελληνικών θέσεων, οι οποίες δεν είναι ελληνικές θέσεις, είναι οι θέσεις του αναγνωρισμένου διεθνούς δικαίου. Και έχουμε ένα Τραμπ, ο οποίος Τραμπ είναι απρόβλεπτος. Ο Τραμπ στην κυριολεξία είναι όπως ξυπνήσει. Ήμουνα τώρα μία εβδομάδα στη Νέα Υόρκη, κύριε Τζένο, δεν μπορείτε να φανταστείτε τι έχω ακούσει. Δηλαδή είναι ακριβώς όπως ξυπνήσει. Τι μία μέρα ο Ερντογάν είναι θεός, πρόκειται περί του μεγάλου ηγέτη του αυτού. Την άλλη μέρα θα τον πνίξει, θα τον τελειώσει οικονομικά και ούτω καθεξής. Η σταθερότητα και ο Τραμπ είναι αυτή τη στιγμή τουλάχιστον από πλευράς εικόνας δύο ένες στα σύμπαν. Ναι, σε κάθε περίπτωση όμως αυτό δεν είναι κάτι το οποίο είναι αμεληταίο. Ιδιαίτερα μάλιστα όταν, δεν είπα εγώ ότι είναι αμεληταίο. Όταν βλέπουμε δηλώσεις οι οποίες κάνει ο Αμερικανός πρόεδρος, ο οποίος λίγο έως πολύ κατηγόρησε την προηγούμενη διοίκηση του. Κατηγόρησε τον κύριο Ομπάμα ότι αυτός ήταν ο οποίος οδήγησε επί της ουσίας την αγκαλιά των Ρώσων τον Ερντογάν με τους S-400. Καταρχήν μην ξεχνάτε ότι έχουμε εκλογές. Έχουν εκλογές στην Αμερική. Και δεύτερον, μην ξεχνάτε ότι τον πάνε για impeachment τον Τραμπ οι Δημοκρατικοί. Άρα ακούει η Δημοκρατική, δηλαδή ο Τραμπ κάνει εσωτερική πολιτική μέσω της εξωτερικής πολιτικής αυτή τη στιγμή. Και αυτό διαχρονικά, κύριε Τζένο,
για όλους τους ηγέτες είναι ό,τι πιο επικίνδυνο υπάρχει. Ωραία, πάμε από τον Ελευθέριο Βενιζέλο, ο οποίος έλεγε ότι το πιο επικίνδυνο πράγμα στην άσκηση εξωτερικής πολιτικής είναι να κάνεις εξωτερική πολιτική με εσωτερικά κριτήρια. Δυστυχώς αυτό στις δημοκρατίες είναι μια πραγματικότητα, διότι οι άνθρωποι εκ των πραγμάτων νιώθουν την όποια πίεση των εκλογών και η πολιτική είναι πάντοτε εξαιρετικά ευαίσθητη σε αυτό το θέμα. Αυτό λοιπόν δημιουργεί προβλήματα. Έχοντας πει λοιπόν όλα αυτά, θέλω να καταλήξω λέγοντας, η Ελλάδα ναι βρίσκεται αυτή τη στιγμή σε μια στιγμή μετά από 20 χρόνια σχετικής ηρεμίας με την Τουρκία, σε μια στιγμή έντασης. Χωρίς να δραματοποιούμε τα πράγματα, χρειάζεται εθνική ενότητα, στρατηγική αποφασιστικότητα, αλλά και αυτοπεποίθηση, την οποία την έχουμε, δηλαδή και από πλευράς αμυντικής, αλλά και από πλευράς συμμαχιών είμαστε δυνατοί. Από εκεί και πέρα θέλει αποφασιστικότητα, ψυχραιμία και δράση, διπλωματική δράση. Ωραία. Είναι στις αντιδράσεις διπλωματικές η συζήτηση η οποία έχει ανοίξει μεταξύ Ελλάδας και Αιγύπτου για την οριοθέτηση της μεταξύ τους ΑΟΣ και στο συγκεκριμένο θέμα θέλω να μου απαντήσετε με απόλυτη ειλικρίνεια. Αργήσαμε, κύριε Υπουργέ? Ακούστε, αυτή την προσπάθεια την είχα ξεκινήσει εγώ. Και την είχα ξεκινήσει εγώ πιέζοντας μάλιστα πάρα πολύ, έχοντας πάει ίδια προσωπικώς τότε τουλάχιστον 5 φορές στην Αίγυπτο για να μπορέσω να κάνω αυτή τη συμφωνία. Αυτή η συμφωνία έχει μια συγκεκριμένη δυσκολία, δεν θέλω τώρα να μπω να κάνω ραδιοφωνική διπλωματία, έχει μια συγκεκριμένη δυσκολία η οποία οφείλεται ακριβώς στο φόβο της Αιγύπτου για τυχόν αντιδράσεις τουρκικές από αυτή τη συμφωνία. Σήμερα τα πράγματα είναι κατά τη διαφορετικά, διότι πλέον η Τουρκία και η Αίγυπτος έχουν πλήρως διαρρήξει τις σχέσεις τους. Θέλω να ελπίζω λοιπόν ότι αυτή η συμφωνία θα προχωρήσει. Δεν είναι εύκολη όμως η ιστορία και δεν έχει καθυστερήσει από πλευράς ελληνικής. Εγώ είμαι σίγουρη ότι και οι υπουργοί μετά από μένα, μπορώ να το ξέρω, αλλά για μερικούς οι οποίοι ενημερώνανε είμαι σίγουρη, είχαν κάνει την ίδια προσπάθεια. Εμείς κάναμε δυστυχώς εκείνη την εποχή, ξεκινήσαμε μια συνολική προσπάθεια ρύθμισης των ζωνών μας και με τη Λιβύη είχαμε προχωρήσει πάρα πολύ, αλλά έπεσε ο Καντάφη και από εκεί και πέρα δεν μπορέσαμε να ολοκληρώσουμε. Δηλαδή είχαμε μια στρατηγική να κάνουμε τις συμφωνίες για τις οικονομικές ζώνες με όλες τις χώρες με τις οποίες συνορεύει η Ελλάδα. Όπως ξέρετε και με την Αλβανία είχαμε κάνει μια συμφωνία την οποία μετά από τουρκικό δάκτυλο την άλλαξε το ανώτατο δικαστήριο και ακόμα σερνόμαστε με αυτό το θέμα. Δεν είναι εύκολες αυτές οι συμφωνίες αλλά είναι απολύτως βέβαιο ότι πρέπει να γίνουν. Ωραία. Θέλω και μια τελευταία διπλή ερώτηση. Χθες αποφασίστηκε ότι θα διατηρηθούν, κατά την προσωπική μου άποψη, ορθώς τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης μεταξύ των δύο Υπουργείων Εθνικής Άμυνας, του τουρκικού και του ελληνικού. Αυτό φαντάζομαι ότι γίνεται γιατί θέλουν να διασφαλίσουν και δύο πλευρές ότι θα παραμείνει η συζήτηση σε διπλωματικό επίπεδο και να αποφευχθεί ένα οποιοδήποτε θερμό επεισόδιο. Το δεύτερο, αποφάσισε η κυβέρνηση να προχωρήσει σε έκτακτο Συμβούλιο Εξωτερικής Πολιτικής και εδώ θέλω να μου πείτε με το χέρι στην καρδιά, θα μάθουμε ποτέ γιατί επιλέγει ο κύριος Μητσοτάκης να μπει στη διαδικασία της ανοιχτής διπλωματίας, ενώ μέχρι επί κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ είχαμε μπει στη διαδικασία της μυστικής διπλωματίας, το είδαμε στις Πρέσπες, το είδαμε και στην Τουρκία. Θα μάθουμε τι συναντήθηκε, τι διεμήφθη στη συνάντηση μεταξύ του Τσίπρα και του κυρίου Ερντογάν? Θα μάθουμε γιατί ο κύριος Κοτζιάς έλεγε ότι δεν πρέπει να είμαστε μονοφαγάδες στο Αιγαίο και επί της ουσίας λίγο έως πολύ έλεγε αυτά τα οποία λέει σήμερα ο κύριος Ερντογάν. Θα μάθουμε διάφορα πράγματα τι έλεγε. Αν εγώ θέλω να σταθώ στο θετικό. Το θετικό είναι ότι η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έχει μια μεγάλη διαφορά από την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Θεωρεί ότι το εθνικό μέτωπο πρέπει να είναι αραγές. Αραγές εθνικό μέτωπο υπάρχει όταν ενημερώνεις τα πολιτικά κόμματα και όταν από κοινού έχουμε τη δυνατότητα να δράσουμε. Η πραγματικότητα είναι ότι ο καθένας από εμάς, κύριε Τσένο, από οποιαδήποτε θέση βρίσκεται, είτε είναι ένας απλός βουλευτής,
είτε είναι ένας πρέσβης, είτε είναι ένα μέσο ενημέρωσης, είτε βεβαίως είναι η κυβέρνηση, καλά δεν το συζητάμε, έχει τη δυνατότητα να έχει το δικό του λιθαράκι στην επιρροή της διεθνούς κοινότητας. Εμείς λοιπόν αυτή τη στιγμή πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τα πάντα. Άρα ορθώς ο Πρωθυπουργός έδωσε εντολή στον κύριο Δένδια να συγκαλέσει το Συμβούλιο. Ορθώς το Συμβούλιο αυτό θα συγκληθεί. Κατά την άποψή μου, ασχέτως τώρα με τις όποιες μικρές προσπάθειες αντιπολίτευσης οι οποίες γίνονται, οι οποίες είναι, εντάξει, θεωρείται στην Ελλάδα η υποχρέωση της κάθε αντιπολίτευσης να ασκεί και κάποιες μορφές κριτική, επί της ουσίας δεν πιστεύω ότι υπάρχουν διαφορές στην αντίληψη. Δεν βρέθηκε ένας να πει ότι κακός ο Μητσοτάκης είδε τον Ερντογκάν. Δεν βρέθηκε ένας να πει ότι κακός ο Μητσοτάκης διεθνοποιεί το θέμα. Δεν βρέθηκε ένας να πει ότι κακός ο Μητσοτάκης κινεί αυτή τη στιγμή, γυρίζει όποια πέτρα υπάρχει στο διεθνές επίπεδο για να πολεμήσει για τις ελληνικές θέσεις. Δεν υπάρχει διαφωνία λοιπόν επί της ουσίας. Όπως πιστεύω και ότι στη μακροχρόνια στρατηγική την οποία πρέπει να έχει η Ελλάδα δεν υπάρχει διαφωνία. Άρα ας μην προσπαθήσουμε να ανακαλύψουμε διαφωνίες στη φάση αυτή. Εγώ πάντοτε έλεγα ότι δεν υπάρχουν μη πατριώτες Έλληνες στο ελληνικό κοινοβούλιο και ότι ούτε είχα ούτε έχω την αλαζονία να πιστεύω ότι ο πατριωτισμός είναι προνόμιο ενός κόμματος. Όλοι μας είμαστε πατριώτες και όλοι μας θέλουμε να προσφέρουμε προς την κατεύθυνση υπεράσπισης των δικαιωμάτων και των δικαιωμάτων τέλος πάντων της χώρας μας, των κυριαρχικών δικαιωμάτων. Άρα δεν έχει αυτή τη στιγμή νόημα η αναζήτηση διαφορών. Κατά τη γνώμη μου έχει νόημα η αναζήτηση των συγκλήσεων και η ισχυροποίηση του εθνικού μετώπου. Αυτή είναι η εντολή Μητσοτάκη. Χαίρομαι γι' αυτό, διότι αν έκανα μια κριτική όλο αυτό το καιρό στην κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ήταν ακριβώς αυτό. Έλεγα ότι κύριοι χάνεται με την μη ενημέρωση, με την κρυφή διπλωματία, με το να αρνείστε τη δυνατότητα συμμετοχής στη μάχη όλων των πολιτικών δυνάμεων της χώρας, χάνεται, αλλά στο τέλος χάνει χώρα. Διότι έχεις πάντα να κερδίσεις από την όποια εμπειρία του αλλού ή από την όποια δυνατότητα του άλλου. Αυτή είναι μια απλή πραγματικότητα. Λοιπόν, μας χωρίζουν πολλά με το ΣΥΡΙΖΑ, στην οικονομία μας χωρίζει χάος, σε διάφορα θέματα μας χωρίζει χάος, το θέμα της δημόσιας τάξης μας χωρίζει, είναι άβυσσος οι διαφορές μας. Ναι, αλλά στα εθνικά θέματα εκεί δεν πρέπει να επιτρέψουμε στους εαυτούς μας να κάνουμε κομματική πολιτική, οφείλουμε να κάνουμε εθνική πολιτική. Θέλω να μου πείτε και να κλείσουμε με αυτό. Θεωρείτε ότι αν αποτύχει, ή μάλλον για να το πω διαφορετικά, θεωρείτε ότι στα διπλωματικά χαρτιά τα οποία θα επιδιώξει να βάλει η άλλη πλευρά η Τουρκία μπορεί να έχουμε και ένα θερμό επεισόδιο, κυρία Μπακογιάννη? Κοιτάξτε, δεν μπορεί κανένας ποτέ. Αυτή είναι μια ερώτηση του ενός εκατομμυρίου δολαρίων. Μακάρι να μπορούσα να είχα τη δυνατότητα να σας κάνω πρόβλεψη. Δεν το θεωρώ πάντως πιθανό. Δεν νομίζω ότι πάει γυρεύοντας κανένας αυτή τη στιγμή για θερμό επεισόδιο. Πιστεύω ότι και τα μηνύματα τα καθαρά έχουν ληφθεί. Για να μην προχωρήσουμε παρακάτω. Έχετε απόλυτο δίκιο. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ενδιαφέρουσα συζήτηση. Καλή σας ημέρα. Να είστε καλά. Καλημέρα.